Στο στόμα βάλτο. Στο στόμα λάμπρο. Μαμ. Μπράβο λάμπρο. Ωραία σκουπίζεσαι. Πρόσεχε μην πέσουνε κάτω όλα αυτά που έχει μέσα. Μη μας φύγει κανένα. Αμάν. Γεια. Αμάν. Μαμ, πρόσεχε. Νεράκι, νεράκι. Παναγία μου, πλάθο κουλουράκι. Ποιος αντίστηκε, ποιος αντίστηκε. Πάλι παπαράτσι. Μαμ. Σκουπιστήκαμε. Μπράβο, βάλτε μέσα. Μπράβο λάμπρο, μπράβο, μπράβο. Καθαρό παλικάρι. Φάτα όλα μαζί τώρα, όλα μαζί. Άμα. Γεια σας, το κλείνουμε και τρέχουμε.